Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βασίλης και σήμερα θα κάνουμε ακόμα ένα βίντεο, δεύτερο βίντεο της μέρας, επειδή είδα ότι σας άρεσε το προηγούμενο βίντεο και είπα να κάνω και ένα άλλο. Αλλά σήμερα είμαστε με τη φίλη μου τη Δώρα, δεν μας ακούει οπότε θα τη στείλω να σας πει γεια. Και πες τι πρέπει να κάνουμε, επειδή λογικά δεν πιστήκατε και τόσο από τον αδερφό μου, οπότε να σας λέει γεια. Και πες τι πρέπει να κάνουμε, επειδή δεν είδα να πείθεστε πολύ από τον αδερφό μου, να σας το πει και η Δώρα. Και πες τι πρέπει να κάνουμε. Ωραία, τώρα σε λίγο θα στείλει εγγραφή και κουδουνάκι όλοι. Γράφει και κάτι άλλο. Like οπωσδήποτε, με πρόλαβε, πήγα να το πω. Ωραία, πάμε τώρα. Και παιδιά, σήμερα βασικά σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε και ένα άλλο παιχνίδι που έχω κατεβάσει. Πρώτη φορά το παίζω, δεν το έχω ξαναπαίξει και πιστεύω ότι θα είναι ωραίο. Το σημερινό βίντεο δεν θα είναι και τόσο live, δηλαδή θα είναι πιο λίγο από live. Ένα μικρό λαϊβάκι όπως και πριν. Έτσι 30 λεπτά, 40 κάπου εκεί. Και παιδιά, θα ανεβάζω όχι μόνο βίντεο αλλά και πώς λέγονται αυτά που είναι μια ερώτηση και πρέπει να απαντήσετε, να δούμε άμα θα κάνετε σωστές απαντήσεις. Έχω ανεβάσει ήδη ένα, πηγαίνετε το τσεκάρετε. Απλά επειδή έχω μπερδευτεί και δεν βγαίνει αυτό που θέλω να κάνω εγώ και βγαίνει κάποιο άλλο, απλά πρέπει να πάτε στα σχόλια και να το γράψετε την απάντησή σας. Δεν πειράζει. Απλά πρέπει να πάτε στα σχόλια, μην βαριέστε. Εδώ πέρα, όπα, θα με σκοτώσει. Δεν με σκοτώνει παιδιά, είμαι καλός. Αλλά έφαγαν τη φίλη μου, τη Δώρα. Δεν πειράζει. Ξαναβγήκε παιδιά η Δώρα. Όχι ρε φίλε. Με έφαγε, αλλά την έφαγα πίσω. Εμπειράζει. Αλλά επειδή δεν ξέρω ποιον να βάλω, θα της πω ποιο brawler να επιλέξω και εκείνη θα μου πει. Μου λέει να βάλω Bo. Οκ, το βάζουμε. Ωραίο σκηνάκι έτσι παιδιά. Τέλειο είναι. Συγγνώμη. Ωραία. Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Λογικά θα ακούγομαι. Το έχω βάλει στο full. Λογικά θα ακούγομαι. Ωραία. Ψιλοκαλούτσικοι είναι αυτοί οι αντίπαλοι. Δεν πειράζει. Θα τους σκοτώσουμε και καλή να ήταν θα τους είχαμε φάει. Όπως σας είπα παιδιά, μπορεί να έχουμε και 2 φορές την ημέρα βίντεο, ποιος ξέρει. Θα πάμε εδώ, δεν το περιμένει. Όπα, δεν του σκάσα τίποτα, είμαι βλάκας. Όπα. Όχι
φίλε. Ωραία. Όχι. Παιδιά, κιόλας πρέπει να βλέπετε τι γράφει στην περιγραφή στα βίντεό μου, γιατί θα βοηθήσουν και εσάς και εμένα. Και ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη, παιδιά. Δεν το περίμενα τόσο μεγάλη υποστήριξη. Στο δεύτερο βίντεο ήδη έχουμε φτάσει τις 30 προβολές. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Είναι λίγα, επειδή έχει συνηθίσει τους άλλους YouTubers, αλλά είναι αρκετά καλό. Και εννοείται θα ανεβούμε κι άλλο, δεν θα μείνουμε μόνο τόσο. Με τη δικιά σας υποστήριξη όλα θα γίνουνε. Λογικά θα με φάει ο Σέιν. Δεν πειράζει. Με κάνει και κλαίω. Δεν πειράζει. Έχουμε και challenge στον bot, θα το κάνουμε. Ωραία, φτάσαμε 10.200. Τα παίρνουμε. Παιδιά, αφού η Δώρα έβγαλε τον άλλον, θα βάλω εγώ αυτόν και θα βάλω το μακρινό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Και όλες, παιδιά, πείτε μου αν θέλετε να κάνω βίντεο σχολιασμού ή κι άλλα βίντεο. Πείτε μου, γιατί δεν μου έχετε γράψει, γι' αυτό παίζω συνέχεια Brawl Stars. Όπως σας είπα, είναι το αγαπημένο μου παιχνίδι. Δεν μου έχετε γράψει να παίξω, γι' αυτό δεν λέω και δεν κάνω παιχνίδια, γιατί μπορεί να μην σας αρέσουν. Ωραία, τον φάγαμε, αλλά λογικά θα μας φάει ο Dynamite. Όχι, δεν μας έτρωγε. Ούτε θα μας φάει. Παπαμπαμ. Φίλε, έμεινε πάρα πολύ λίγο. Το φάγαμε. Λογικά το είδατε, τον φάγαμε. Αλλά τώρα θα μας φάει, επειδή πέθανα και πέθανε και οι φίλοι μου. Δεν πειράζει όμως. Δεν πτωούμαστε. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το skin της φίλης μου. Μισό λεπτό. Ωραία. Θα παίξουμε, παιδιά, ranked. Πρώτη φορά παίζουμε στο βίντεο, νομίζω, σε βίντεο. Θα παίξουμε ranked. Μ' αρέσει πάρα πολύ εμένα το ranked. Πάμε να παίξουμε. Δεν πατάει. Wait a sec. Ωραία, παιδιά, μας λέει wait a sec. Θα ανοίξω την κάμερα όταν θα πατήσει ready. Ωραία, παιδιά, πάτησε ready η φίλη μου, η Δώρα. Gem Grab. Gem Grab ξέρω ότι είναι καλός, ή ο Frank ή ο Dynamite. Αλλά εγώ και ο Edgar. Άρα εγώ θα βάλω Edgar, επειδή μου αρέσει πάρα πολύ ο Edgar. Η φίλη μου θα βάλει να βάλει βασικά. Ωραία, έβαλε Κορνέλιους. Ωραία. Μ' αρέσει αυτό το map, παιδιά. Πέρα έχουμε τον Edgar. Το μόνο κακό με τον Edgar σε τέτοια map είναι ότι είναι κοντινός και πρέπει να έρθει πολύ κοντά με τον άλλον για να τον φάει. Και όλοι οι άλλοι, εντάξει. Και ο άλλος Edgar έχει βάλει. Δεν έχει σημασία όμως. Είμαστε ίσα, παιδιά, αλλά τώρα σε λίγο θα πάμε ωραία. Τους νικάμε. Παραλίγο, παιδιά, να πεθάνω. Ωραία, φάγαμε τον Grow. Οπα!
Ωραία, δεν με φάγανε, παιδιά. Ξέρω πώς έγινε αυτό, δεν με φάγανε όμως. Ωραία, λογικά τώρα ο Edgar θα μου έρθει. Δεν πειράζει όμως, γιατί είμαστε τόσοι εδώ πέρα. Όπα! Πολύ κακή σούπερ, παιδιά. Πάρα πολύ κακή σούπερ, παιδιά. Με έφαγε. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε μπο. Όπα. Μπράβο. Ωραία. Μπαμ. Φύγαμε τώρα, παιδιά. Θα έρθει ο Edgar. Όχι ρε παιδιά. Όχι. Μπράβο. Ωραία. Έχουμε 12. Αυτό που μπορεί να κάνει είναι... Όπα. Τον έφαγε. Ξέρω πως το έκανε. Λογικά με τη σούπερ του Κορντέλιους. Δεν την έχω δει τη σούπερ του. Να μην ήρθε στη δώρα. Ωραία. Μάλλον, παιδιά, νικήσαμε. Είμαστε οι καλύτεροι παίκτες στον κόσμο. Εντάξει. Παιδιά, σήμερα θέλω να φτάσω Gold 2. Βάλουμε γι' αυτό. Σούπερ, θα μας δώσει 50 power. Μια χαρά είναι. Δεν το βλέπετε έτσι, είναι πάρα πολύ καλό. Είναι πάρα πολύ καλό. Όπα, Bounty. Είναι καλός. Δώσε Bounty. Παιδιά, καλού κακού θα βάλω ρεϊκό επειδή είναι μακρινός και μπορούμε να τους τρώμε εύκολα. Σίγουρα κάποιος θα έχει βάλει Piper από τους άλλους. Ωραία. Λογικά θα έχουν βάλει Piper οι άλλοι. Ναι, έχουν βάλει Piper από ό,τι φαίνεται. Αλλά έχουμε ρίκο, εντάξει. Μας φάει η Piper από ό,τι φαίνεται επειδή είναι καλή. Αλλά ωραία, όπα παιδιά. Κόψαμε αρκετό damage. Η Piper, όπως είπα, θα μας διαλύσει. Είναι πολύ καλή. Σήκωσε όλο σχεδόν το... Όπα! Παραλίγο να τον φάμε, παιδιά. Τον φάγαμε. Έχει αυτό το... αυτή τη βλακεία. Όπα! Ωραία. Φάγαμε. Από ό,τι φαίνεται η Piper δεν κάνει και τόσα πολλά. Απλά εκεί πέρα κάθεται. Καλά, η Δώρα μας κουβαλάει. Εντάξει, μας κουβαλάει η Δώρα. Δεν χρειάζεται να με πετύχει η Piper, γιατί άμα με πετύχει λύσαμε. Όπα παιδιά, όπα. Είναι μόνη της, παιδιά. Μπράβο, ωραία, πέθανε. Μας έχει κουβαλήσει. Είναι η αλήθεια, μας έχει κουβαλήσει. Τέλειο! Double kill και παραλίγο και triple kill. Τέλειο. Δεν μας έφαγε τελικά η Piper. Μια φορά με έφαγε. Δεν έχει σημασία. Ωραία. Disconnected. Εντάξει, δεν πειράζει. Ωραία. Εμένα δεν μου αρέσει καθόλου το hot zone. Δεν θέλω να πετύχουμε hot zone με καμία. Παναγία. Hot zone δεν μου αρέσει καθόλου. Καθόλου όμως. Θα σας ανοίξω όταν μπει, παιδιά. Παιδιά, τελικά ξαναμπήκαμε. Πατάμε. Knockout, τέλειο. Bells Rock. Ωραία. Knockout είναι καλός ο Ρίκο. Και είμαι καλός και με Ρίκο. Knockout. Έβαλε Bell. Bells Rock Bell. Ωραία. Ναι, ωραία. Μπήκαμε. Εντάξει, καλή η αντίπαλη. Όχι πάρα πολύ καλή, καλή.
Δεν θέλω να μας φάνε, γιατί αν μας φάνε... Ναι. Ωραία, έσκασα λίγο damage στον... Όπα! Λογικά ο Dynamite. Αλλά. Ναι, αυτό που είπα. Αλλά. Ωραία, ναι, πέθανε ο 8-bit. Παιδιά, λογικά ο Edgar έχει super. Τον φάμε όμως, είμαστε πάρα πολύ καλοί. Λογικά θα βάλει super. Ήμουνα σχεδόν σίγουρος ήμουν. Όχι παιδιά, το χειρότερο που μπορούσε να... Έφαγα τον Edgar. Μπορεί να γίνει κάτι παιδιά. Παιδιά τι έκανα. Έφαγα τον Edgar και μετά έφαγα... Ωραία, μου κάνει emoji επειδή τους έσωσα. Παραλίγο, έλα. Όχι παιδιά, παραλίγο να ξαναπεθάνει ο Edgar. Παιδιά, όχι ρε παιδιά. Φάγανε τη δώρα και ο άλλος είναι άχρηστος ρε παιδιά. Ωρε φίλε. Ωρε φίλε, ο άλλος είναι άχρηστος ρε φίλε. Δεν είναι καθόλου άχρηστος παιδιά. Παιδιά δεν είναι καθόλου άχρηστος. Θα ξανακουβαλήσω. Παιδιά φωνάζω επειδή έχω τρομάξει τώρα. Άμα ξανακουβαλήσω πρέπει να μου κάνουν όλοι κούντος. Πώς λέγεται αυτό? Ότι είμαι ο καλύτερος παίχτης. Όλοι όμως. Όλοι, όποιος δεν μου κάνει είναι... Να μην πω τι είναι. Τελείωσε! Τι είμαι παιδιά? Παιδιά όλοι κούντος, έτσι. Let's go! Όλοι. Πάμε λίγο. Θα στείλω και τις φίλοι μου και στη φίλη μου. Τι τους έκανα θα τους γράψω. Θα τις γράψω. Θα βάλω και πολλά θαυμαστικά. Παιδιά με έσωσε ο Ρίκο. Τζέμγκραπ. Θα βάλουμε Edgar εννοείται. Οι φίλοι μου ας βάλει Κορντέλιους. Είναι καλός ο Κορντέλιους. Ωραία, έβαλε Κορντέλιους. Παιδιά, ακόμα να το συνειδητοποιήσω. Τι τους έκανα πριν? Ο καλύτερος. Πάτησα όλους. Μόνο τον 8-bit δεν έφαγα. Όλους τους άλλους έφαγα. Πω παιδιά. Ξανά Edgar, αλλά αυτή τη φορά είναι gold. Άρα είναι πολύ καλός. Παιδιά θα είναι καμένος. Όχι μόνο αυτός, όλοι θα είναι καμένοι. Καΐλες, όλοι όμως, όλοι. Και δεν λέω καμία υπερβολή αυτή τη στιγμή. Όλοι είναι καΐλες. Σε 2 σούπερ. Παιδιά νευριάζω. Σιγά σιγά νευριάζω. Όπα. Ναι. Όχι! Έμεινε πάρα πολύ λίγο ρε φίλε. Έμεινε ελάχιστο λίγο ρε φίλε. Let's go! Τι κάναμε?
Ο Ρίκο θα τα έχει όλα. Είμαι σίγουρος ότι όλα θα τα έχει ο Ρίκο. Και όμως μπορεί να μην τα έχει ο Ρίκο. Ποιος να τα έχει? Έχει ο Έντγκαρ. Δεν νομίζω να τα έχει ο Έντγκαρ. Ο Έντγκαρ τα έχει! Τα έχει ο Έντγκαρ, παιδιά! Τα δικά μου τα έχω εγώ. Παιδιά, πρέπει να φάμε επειγόντως τον Έντγκαρ. Ω! Έχουμε φάει τον Έντγκαρ! Όπα! Αφήστε με ρε κολόπεδα! Όχι ρε μπρο, όχι ρε μπρο, όχι ρε μπρο. Δεν πρέπει να χάσουμε ρε μπρο έτσι. Φάτε τον Έντγκαρ, ο Έντγκαρ τα έχει. Όχι! Τσακιού! Όχι ρε μπρο. Όχι ρε μπρο. Ο Έντγκαρ, ο Έντγκαρ, ο Έντγκαρ, ο Έντγκαρ. Όλα τα έχει ο Έντγκαρ μπρο. Έχει 16 ο τυπάς. Ήταν και οι δύο μαζί κάνουν έτσι με τους... Το πιστεύω ρε φίλε, το πιστεύω. Νευρίασα πάρα πολύ αυτή τη στιγμή ρε μπρο. Πόρε φίλε. Πόρε φίλε, πόρε φίλε. Τζάμπ Έντγκαρ, αλλά πώς γίνεται αυτό ρε φίλε? Ωραία παιδιά. Δεν ρούφηξα κάτι, απλά έκανα έτσι. Δεν ξέρω γιατί έκανα έτσι, δεν ρούφηξα κάτι. Ξέρω τι μπορεί να εννοούσατε. Δεν το ρούφηξα, όχι. Όχι! Σέρτζ. Δεν θέλω να βρίζω, αλλά πρέπει να βρίζω. Με αυτά που γίνονται πρέπει. Είναι αναγκαίο να βρίζω με αυτά που γίνονται. Δεν, πρέπει να βρίζω, δεν θέλω, αλλά πρέπει. Κοίτα εδώ ξανά ρε φίλε. Ο Τζέστερο που... Φέραμε αυτό. Έλα ρε φίλε, είναι πολύ κακό αυτό ρε φίλε. Αυτοί πότε πήγαν τώρα 10 ρε φίλε, τώρα μην ευριάσω τελείως. Τα κύφσαρο από το μομπίδ. Έλα ρε μπρο, έχω νευριάσει τώρα ρε μπρο. Γιατί κάνουν έτσι? Έλα, γιατί γίνεται αυτό ρε φίλε? Τέλος πάντων. Για άμα θέλετε κι άλλα βίντεο, like και subscribe, γιατί κοιτάξτε τι κάνω ρε μπρο. Τι κάνω, παίζω με καΐλες. Εγώ με El Primo παίζω γαμάτα. Και δεν υπάρχει άλλη λέξη να το πω. Παίζω γαμάτα. Με El Primo παίζω πάρα πολύ καλό, γιατί έχω αυτό το gadget που πετάει κομίτι και κάθομαι απλά στο χέρι και βαράω. Ωραίο κόλλητιν από εδώ, εντάξει, δεν με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου όμως. Ωραία. Όπα παιδιά. Ωραία. Φάγαμε τον El Primo. Τι είπα? Φάγαμε τον El Primo. Τον Edgar ήθελα να πω παιδιά, συγγνώμη. Όπα. Αλλάσαμε και στο save κάποια. Τώρα θα μας
Να μην πω τι θα μας κάνει τώρα ο Edgar. Παμ! Φεύγει πιο εκεί, κάνε πιο εκεί αγορίνα μου. Μην νευριάσω, τα πάρω. Βάζουμε εκεί πέρα ένα ωραίο μπαμ. Όπα! Χάλασα αρκετό, παιδιά. Ω! Κάποιος είναι εκεί πέρα και το χαλάει. Κάποιος είναι εκεί πέρα και δίνει πόνο, έτσι. Όχι αστεία, δίνει πόνο. Ωου! 29-12. Πιστεύω, παιδιά, με λίγο επιμονή τους έχουμε. Δεν τους έχουμε. Επειδή είναι ο 8-bit, μας πάει τον... Να μην πω. Τώρα γιατί έχουμε χάσει 3 πανωτά, δεν μου αρέσει αυτό. Ωραία, bounty. Ρίκο. Παιδιά, μόλις πάει αυτό το μάτς δηλαδή, και άμα προλάβουμε για ένα ακόμη, και μετά θα πάμε το Assassins. Έτσι λέγεται. Δεν ξέρω αν όσο θα είπα ότι λέγεται έτσι, αλλά έτσι λέγεται. Οπα. Λογικά τώρα θα πεθάνει η Σέλη. Δεν πέθανε καθόλου, δεν πέθανε η Σέλη. Είναι ακόμα... Θα πεθάνω εγώ, Είμαι σίγουρος ότι θα πεθάνω. Όχι, δεν πέθανα, τον σκότωσα. Εγώ τον σκότωσα, δεν είδα. Νομίζω εγώ τον σκότωσα. Παναγία μου και Χριστέ μου, τον άφησα full low. Πιστεύω να πεθάνει. Δεν πέθανε. Δεν πέθανε. Δεν πέσανε μετά από αυτό. Αλήθεια τώρα. Μετά από αυτό δεν πέθανε. Αλήθεια τώρα ρε φίλε. Δεν πέθανε μετά. Νευριάζω. Δεν θέλω να νευριάζω, αλλά νευριάζω. Τι είναι αυτό. Δεν ήθελε σούπερ, αλλά δεν φτάνει. Όπα. Παρταλιό. Κάτσε καλά. Μπαμ! Όχι. Όχι! Όχι ρε μπρο! Ήμουνα 10 HP. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Γιατί χάνουμε τώρα? Νευριάζω ρε. Δεν μπορώ. Θα κλείσω πιο γρήγορα το βίντεο. Θα νευριάσω. Ρίκο. Θα το σπάσω, παιδιά. Είμαι πάρα πολύ νευρικός και δεν ξέρω πώς δεν έχω βρήσει ακόμα. Παίρνουμε αυτό, παιδιά. Δεν το πήρα εγώ, το πήρε ο άλλος. Χτυπάει τηλέφωνο. Ναι. Αυτός, παιδιά, ήταν ο αδερφός μου άλλος. Είμαστε 3 αδέρφια. Αγόρια εννοείται. Γιατί δεν χυλάρω? Είναι 2 ώρες 84 ρε παιδιά. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, παιδιά. Το πιστεύω.
Δεν το πιστεύω! Παιδιά, δεν παίζουμε άλλο rank. Δεν μπορώ. Νικάγαμε και τώρα έχουμε χάσει 5 φορές. 5 φορές συνεχόμενα. Ένα ρίκο θα βάλω, δεν με νοιάζει. Ωραία παιδιά. Ωραία παιδιά, είναι καλή η αντίπαλη. Ωραία. Παιδιά, νικάμε, ο Edgar έχει σούπερ. Έλα ρε. Δεν το πιστεύω ότι έκανα τέτοια χάλια σούπερ. Κοίτα εδώ ρε φίλε. Φάτε κάποιον ρε. Κοίτα εδώ. 6/6 χάνουμε, δεν το πιστεύω. Δεν παίζω άλλο. Παιδιά. Στέλνουμε και στον αδερφό μου. Ωραία. Ωραία. Μπαίνει και ο αδερφός μου. Εδώ δίπλα τον έχω. Πες γεια. Γεια. Αλήτες. Βασικά δεν θα παίξουμε Ranked, θα παίξουμε Brawl Ball. Θα βάλω... όχι Wipeout. Ready, πατήστε, ready, πατήστε, ready. Ωραία. Και οι δύο με fame. Μη ούτε ένας με fame. Τέλεια. Ωραία. Φάγαμε τον έναν.
Πολύ χάλια σούπερ, παιδιά. Χάλια σούπερ. Χάλια σούπερ. Μισό λεπτό να χιλάρω. Τι σούπερ κάνω, ρε παιδιά. Τι έπαθα τώρα τα τελευταία 10 μάτια. Τι έπαθα που χάνω συνέχεια. Παιδιά, χάσαμε επειδή κάτι έπαθα, δεν ξέρω, κάτι έπαθα και δεν έπαιζα καλά. Γι' αυτό θα πάμε τώρα χωρίς τον αδερφό μου, γιατί υπάρχει λόγος. Όχι. Ωραία, παιδιά, μπήκαμε. Κάτι έπαθε η κάμερα και έκλεισε. Ή Χανκ χοντρέ, φύγε. Φάγαμε κι αυτόν. Μου τα κλέβει όλα η δώρα, ρε φίλε, είναι σπαστικό. Γιατί μου τα κλέβει όλα η δώρα. Ωραία, το βάλε η δώρα. Έλα ρε φίλε. Παιδιά, άμα ακούτε κάτι είναι ο αδερφός μου που είναι αμαία απλά και κάνει βλακίες. Κυριολεκτικά είναι αμαία. Όχι, δεν είναι αμαία, απλά είναι λίγο βλάκας. Τέλειο γκολάσο. Αλλά σκάσε όμως τώρα. Σκάσε. Μαλάκα, βούλος Ωραία, παιδιά, τώρα πάμε για το άλλο παιχνίδι. Σκάσε. Πάμε στο άλλο παιχνίδι και σας ξανανοίγω την κάμερα. Ωραία, παιδιά, μπήκαμε στο άλλο το παιχνίδι. Θα παίξουμε άλλα 10 λεπτά και μετά θα κλείσουμε το live. Δεν το έχω ξαναπαίξει. Έπαιξα λίγο 2-3 μάτς να δω λίγο πως είναι. Λογικά πηγαίνουμε έτσι. Ό,τι κατάλαβα, τους σκοτώνουμε και δεν πρέπει να μας δουν. Άμα μας δουν, μας ψάχνουμε. Το πάμε από εδώ. Σκοτώνουμε τον ένα, πυλοβολάει ο άλλος. Μπήκαμε εδώ. Πάμε από εδώ. Μπαίνουμε εδώ. Περιμένουμε. Τώρα τον σκοτώνουμε. Ωραία. Θα έχουμε και... Κατά λάθος μπήκα σε διαφήμιση. Οχ. 69. Το 69 βασιλεία είναι η αστασία του σεξ. Σχολίαστο. Βασίλη γαρμάς. Ωραία, παιδιά. Πρέπει να κάνουμε έτσι. 1000 διαμάντια, παιδιά. Το καλύτερο από εκεί πέρα. Είμαστε πολύ κολόφαρδοι. Είμαστε πολύ κολόφαρδοι, παιδιά. Μπήκε η μάνα μου, συγγνώμη. Master, I want to do something for you to relieve your stress. Ωραία. Πάμε κι άλλο. Ωραία, τους σκοτώσαμε όλους. Παιδιά, δεν είναι και τόσο ωραίο. Πείτε μου στα σχόλια άμα σας αρέσει.
Δεν μου πολύ αρέσει να σας πω την αλήθεια. Γι' αυτό παιδιά θα κλείσουμε αυτό το βίντεο εδώ. Πιστεύω να σας άρεσε. Παίξαμε καλά λίγο στην αρχή Brawl Stars, αλλά μετά κάτι έπαθα και ήταν χάλια το play μου. Είδαμε και ένα άλλο καινούριο παιχνίδι. Γράψτε μου στα σχόλια τι άλλα παιχνίδια θέλετε να παίξω. Αυτό από μένα, φιλούμπες.